Θέλω όμως να σας πω το εξής, γιατί θέλω να είμαι πάντα ειλικρινής με τους πολιτικούς μου αντιπάλους. Αυτή η ιδέα ότι λόγω των πολιτικών θέσεων της Χρυσής Αυγής και λόγω των προκλητικών της τάσεων και του συγκεκριμένου αυτού στελέχους με αυτά τα φρικαλαία πράγματα στο κανάλι 4, θα πρέπει ντε και καλά ή θα έπρεπε ντε και καλά το δικαστήριο να καταδικάσει τον κύριο Κασιδιάρη σήμερα στη δίκη, δεν με βρίσκει καθόλου σύμφωνο. Άλλο η πολιτική μας αντιπαράθεση, άλλο εν εξελίξει δικαστικές διαμάχες. Θα πρέπει κάποτε να καταλάβουμε ότι αυτά είναι δύο διαφορετικά θέματα. Και βεβαίως, εφόσον το δικαστήριο έκρινε ότι είναι αθώος ο κύριος Κασιδιάρης σήμερα, για την υπόθεση αυτή είναι αθώος ο κύριος Κασιδιάρης, τελεία και παύλα. Και το τεκμήριο της αθωότητας ισχύει για όλους και οι δικαστικές αποφάσεις ισχύουν για όλους. Για να είμαστε συνεννοημένοι κάποτε σε αυτή τη χώρα στα αυτονόητα. Γιατί δυστυχώς χάνουμε τα αυτονόητα. Έχουμε μπλέξει τα μπουτια μας και έχουμε χάσει τα αυτονόητα. Και πάω κυρίες και κύριοι τώρα στο πακέτο της σημερινής εκπομπής, γιατί ίσως να είναι και η τελευταία φορά που μπορώ να δείξω πακέτο με αρχαίους, και μάλιστα σήμερα, αφού έχουμε μαζέψει ότι έχει απομείνει από τις εκδόσεις αυτές της National Geographic, που πρέπει να σας πω ότι όπως αντιλαμβάνεστε είναι χαμός όλες αυτές τις μέρες με τα βιβλία αυτά των αρχαίων Ελλήνων συγγραφέων από τις εκδόσεις National Geographic, και έγινε χαμός για τον εξής απλό λόγο. Διότι πράγματι